Και αυτοί, όπως και εγώ, άνθρωποι που απολάμβαναν αυτή την ίδια διαδικασία. Μια διαδικασία που ενώ ήμασταν μακριά μας έδινε μαζί της. Με τις σκέψεις της, τις καταβολές της, τις αρχές της, τις ευαισθησίες της, κομμάτια της αυτοπεποίθησής της ή τις αδυναμίες της. Τελικά τα αδερφιά μας έδινε με τον κόσμο της. Την χάσαμε και τώρα, αλλά την είχαμε. Την είχαμε στο μυαλό μας και καρδιά μας. Προσωπικά υπαθούμε ότι τώρα, έως που ήρθε στη ζωή μας με το Facebook, είχε περιοριστεί στο να την βλέπω στην τηλεόραση, στις ανταποκρίσεις στην έρωτα. Χαιρόμουν μάλιστα κάθε φορά που την έβλεπε και καμάρα και αν είχα και κόσμο γνωστό κοντά μου, ένιωθα την ανάγκη να πω αυτή είναι φίλη μου. Μεγαλώσαμε μαζί, στην ίδια γειτονιά, πήγαμε και στα ίδια αγγλικά, στα αγγλικά στρατηγάκι, μαγιστράτικο την κυρία Δελιαλή. Λοιπόν, εντάξει, θα μου πείτε τώρα, ίσως αυτά μην ενδιαφέρουν πολλούς. Ενδιαφέρουν πάντως, σίγουρα ενδιαφέρουν εμένα, γιατί μέσα αυτόν τον λίγο παιδιάστικο τρόπο μπορούσα και κρατούσα μια επαφή μαζί της και με την εκτιμία που είχε η κυρία Κώση μέσα, να μην χαθούμε. Και τελικά, όπως φαίνεται, δεν χαθήκαμε. Να είμαστε εδώ. Τα χρόνια πέρασαν λοιπόν, φύγαμε και δύο από τα σπίτια μας, από τις οικογένειές μας, από τη γειτονιά μας, από τους φίλους μας. Βρεθήκαμε στην Αθήνα. Την ίδια αυτή τη χρονιά, το 1982. Η Δώρα είχε πάει στην νομική, εγώ είμαι ιδιοκτήτης της δημοσιογραφίας. Τώρα για να μην σας ταξιδέψω βήμα-βήμα, χρόνο σε όλη μας την πορεία, θα φτάσω στα πιο κοντινά χρόνια. Στα χρόνια που έχουμε πια και οι δυο γίνει δημοσιογράφοι και μάλιστα που έχουμε γράψει και αρκετές ώρες δημοσιογραφικής πτήσης στον ενεργητικό μας. Όταν ο καθένας από εμάς έχει διανύσει σημαντικές διαδρομές που λέμε της προσωπικής του ζωής και έχοντας γεμίσει αρκετά τα σακιά της ζωής του με λογιών εμπειρίες. Όχι, δεν ήμασταν κάπου σε όλα αυτά μαζί με τη Δώρα, ο καθένας ένας δεν επηρέαζε τον άλλον, έτσι όπως άνεσα μπορεί κάποιος να το αντιληφθεί. Εξάλλου η Δώρα ζούσε στη Μαδρίτη, εγώ στη Θεσσαλονίκη. Όμως η ύπαρξή της με γέμιζε χαρά. Και η χαρά αυτή γινόταν ακόμη μεγαλύτερη όταν κάθε φορά που συναντούσα έναν άνθρωπο που την είχε γνωρίσει, την είχε συναντήσει, την είχε ακούσει, μιλούσε με τόση θέρμη για την Δώρα. Έχει κάτι η Δώρα που κερδίζει τους ανθρώπους. Έχει τρόπο, έχει λόγο, έχει γνώση, έχει γνώμη και έχει και μέτρο. Είναι και μορφούλα, δίπλα στον αυτά διαθέτει το χιούμορ, ξέρει να αυτοσαρκάζεται, δεν της λείπει τίποτα. Ή τουλάχιστον για εμάς τους φίλους της δεν της λείπει τίποτα. Θα πάω τώρα προς τον επίλογο μου. Και θα κάνω αυτό που δεν έκανα στην αρχή. Θα αναφερθώ στον πρόλογο της Δώρας. Στον πρόλογο που έχει στο βιβλίο, εκεί όπου μας εξηγεί πώς έφτασε η ώρα να γεννηθεί αυτό το βιβλίο. Μας εξηγεί πως γεννήθηκε αυτό το βιβλίο και εκεί μας λέει και μια χάρη. Τη χάρη θα σας πω στη συνέχεια. Γράφει λοιπόν η Δώρα. Μεταξύ άλλων. Κατέληξα να ζω 22 χρόνια στη Μαδρίτη. Σε τούτη εδώ την πόλη επέστρεψα στο πρωτόλιό μου. Που δεν είναι τίποτα άλλο παρά η ρίζα. Το πρώτο γάλα που βρίζαξε. Αρκετά χιλιόμετρα μακριά. Επεξεργάστηκα τους ανθρώπους, αγάπησα τις αδυναμίες τους, φθόνησα την απλότητα και τη σύνεσή τους. Ορθοδρόμησα τη σκέψη μου και άνοιξα την πόρτα στο συναίσθημα. Εδώ τώρα σίγουρα τώρα είναι και ποιητρία. Και εκεί ήρθαν ιστορίες διάφορες, μικρές και μεγαλύτερες, αληθινές ή αφαιρετικά φτιαγμένες και σαν αφέντρες και κυρές μου ζήτησαν να ταξιδέψω. 2-3 σαράδες πιο κάτω, κλείνοντας τον πρόλογό της, η Δώρα μας προτρέπει, ή αν θέλετε, εδώ είναι που μας ζητά τη χάρη που σας είπα. Μας γράφει η Δώρα. Μονάχα να, λίγο να τις προσέξετε αυτές τις ιστορίες. Μην τις ποδοπατήσετε. Γράφτηκαν με ψυχή και σε θεούς καιρούς. Μπορεί το όμοιό του να βρει. Ας τα λαβήστε. Όμοιο Δώρα. Ας τα λαβήστε τώρα. Καλό ταξίδι στο βιβλίο σου τώρα. Τα παρατημένα παιδιά έχουν ένα θέμα με τα χέρια τους. Δεν ξέρουν να τα πλώνουν εύκολα, διότι απέναντι λείπει ο γονιός που θα τα πάρει αγκαλιά. Ειδική κατηγορία, αφού μοιάζουν ορφανά με γονείς εν ζωή. Τέτοια ήταν τα χιλιάδες παιδιά που οι γονείς μεταναστεύοντας τα άφησαν πίσω
στις δύσκολες δεκαετίες του 60 και 70 με γιαγιάδες, θείες, συγγενείς. Παντού περίσσευαν, έτσι ένιωθαν. Και αν ήταν και ζωηρά, όπως δικαιούται να είναι κάθε παιδί, η άδικη φράση «Γι' αυτό σας παράτησαν οι γονείς σας» ήταν ο εφιάλτης κάθε βράδυ που πήγαιναν για ύπνο. Φορτώθηκαν μια ενοχή που ουδέποτε μπόρεσαν να εξηγήσουν. Ο Νίκος και ο αδερφός του περίμεναν πώς και πώς το πανηγύρι στο διπλανό χωριό, όπου θα πήγαιναν όλα τα παιδιά να το απολαύσουν, κυρίως στο Λούνα Πάρκ. Κοίταξε την ηλικιωμένη γιαγιά του και σκέφτηκε ότι ήταν αδύνατο να τους μεταφέρει αφού δεν οδηγούσε. Το χωριό είχε σχεδόν αδειάσει και είχαν απομείνει μέσα στη θλίψη τα δυο αδέρφια. Ξάφνου, ένας θείος του φρενάρισε μπροστά τους, ανοίγει το παράθυρο και τους ρωτάει «Εσείς δεν θα πάρετε στο πανηγύρι? Άντε, μπείτε μέσα». Εκτοξεύτηκαν από τη θέση τους και πήδηξαν στο αυτοκίνητο. Ακόμα τον θυμάται με τεράστια ευγνωμοσύνη. Στο σαλόνι του σπιτιού του έχει φωτογραφία της γιαγιάς του, αλλά όχι των γονιών του. Τι να πρωτοπώ, ποιο να διαλέξω, ποιο να αφήσω πίσω. Όλα είναι ξεχωριστά και ενδιαφέροντα. Το βιβλίο χωρίζεται σε δύο μέρη. Το πρώτο μέρος ονομάζεται Παραμυθίες. Και ας μην ξεχάσω τώρα εδώ την ιδιότητά μου ως φιλόλογο και να πω ότι παραμυθία σημαίνει παρηγοριά, που έρχεται από το αρχαίο ρήμα παραμυθούμε, που σημαίνει παρηγορώ. Και περιλαμβάνει 40 διηγήματα, ενώ τα υπόλοιπα 27 αποτελούν το δεύτερο μέρος του βιβλίου, τα χαρμόλοιπα, κοινώς για γέλια και για κλάματα, θα μπορούσαμε να πούμε. Οι τίτλοι αυτοί δεν είναι τυχαίοι. Σηματοδοτούν το χαρακτήρα των αντίστοιχων διηγημάτων που περιλαμβάνονται σε κάθε μέρος. Έτσι, το πρώτο μέρος του βιβλίου περιέχει διηγήματα με πρωταγωνιστές ήρωες που έχουν βιώσει επώδυνες καταστάσεις και η ανάμνησή τους, βασανιστική, προκαλεί πόνο και θλίψη. Η Δώρα τόλμησε να δημοσιοποιήσει αυτές τις κρυφές πληγές μέσω των διηγημάτων της, δίνοντας την ευκαιρία στον αναγνώστη που θα ταυτιστεί με αυτές να ξορκίσει το κακό και να οδηγηθεί στην παρηγοριά, στον κατευνασμό της οδύνης και τέλος στην κάθαρση και στην εξηλαίωση. Αντίθετα, τα διηγήματα του δεύτερου μέρους, τα χαρμόλοιπα, είναι πιο ανάλαφρα, με έντονη περιπαικτική, αυτοσαρκαστική αλλά και καυστική διάθεση, αφήνοντας στον αναγνώστη ένα χαμόγελο και μια νοσταλγική, ευχάριστη διάθεση. Δεν ξέρω να σας πω αν είμαι συγκινημένη, νομίζω ότι έχω μπλοκάρει τελείως. Δεν πρόκειται να σας διαβάσω τίποτα από όσα έχω γράψει. Απλώς θα ξεκινήσω ευχαριστώντας όλους. Για μένα είναι πολύ σημαντικό απόψε το ότι βρίσκεστε εδώ. Λοιπόν, οι λευκές είναι κάποια δέντρα που είναι για μένα μαγικά. Όλα τα δέντρα έχουν μια αναφορά σημαντική για μένα, γιατί τα δέντρα έχουν πολύ μεγάλες ρίζες. Νιώθω ξεριζωμένη, νομίζω, από την μέρα που γεννήθηκα. Και όπως λέει η Σιμών Βέιλ, που είναι μια φιλόσοφο Γαλλίδα που μου αρέσει πάρα πολύ, ότι το ξερίζωμα, λέει, είναι μακράν η πιο επικίνδυνη ασθένεια των ανθρώπινων κοινωνιών. Και οι ξεριζωμένες πτυχές περιπίπτουν σε μαρασμό που μοιάζει με θάνατο. Όσοι υπήρξατε μετανάστες εδώ μέσα, νομίζω αυτή την αίσθηση την έχετε. Πολύ συχνά στην Ισπανία, που είμαι 22 χρόνια, όταν βλέπω έναν Μαροκινό ή έναν Αλγερινό, λέω ότι το επίπεδο της ζωής μας δεν έχει καμία σχέση, οι δικές μου καταβολές. Αλλά τα συναισθήματά μας είναι ακριβώς τα ίδια. Εγώ νιώθω ακριβώς το ίδιο με τον Μαροκινό, με τον Αλγερινό και με τον Σύρο που έρχεται αυτή τη στιγμή από έναν πόλεμο. Γιατί αφήνουμε πίσω τις πατρίδες, η νοσταλγία, το άλγος, ο πόνος που προκαλεί ο νόστος. Αν με ρωτήσει κανείς, ναι, είμαι μετανάστης. Παρότι η ζωή μου δεν έχει καμία σχέση με τους οικονομικούς μετανάστες που ήταν οι γονείς μου όταν έφυγαν τη δεκαετία του 60. Αυτό το ξωτικό που τριγυρνάω, όπως έλεγε ο Μπάμπης προηγουμένως, νιώθω σαν ξωτικό που θέλω να πίνω από την ίδια πηγή που είναι η χώρα, να πίνει η Ελλάδα. Και στην ουσία, αυτή η προσπάθεια, όλο αυτό που έγραψε, είχε να κάνει και με αυτό. Ένιωθα ενδεχομένως την ανάγκη της δικής σας αποδοχής. Από ποιας αποδοχής? Όλοι εδώ μέσα είστε καλοί και αγαπημένοι και σας είδα πριν και χάρηκα. Η αποδοχή για έναν άνθρωπο που είναι εξεριζωμένος, που
που συνηθήκαν, πήγα να πω, που σημαίνει ότι εωρείται και έχει ανάγκη να κρατηθεί από κάπου. Η αποδοχή σημαίνει, όπως λέει και η μαμά μου, η κάθε πέτρα στον τόπο της είναι βαριά. Μόνο στον τόπο της. Αν εγώ αποκτήσω μία βαρύτητα σε τούτον εδώ τον τόπο, τότε έχω γίνει αποδεκτή. Έφυγα 18 χρονών από την Κοζάνη και τώρα είμαι 51 και πάω στα 52. Είναι πάρα πολλά χρόνια. Είναι ζωές ολόκληρες που τις έχω ζήσει κατακαιρματισμένες σε διάφορες χώρες. Αυτό είναι πολύ μεγάλος πλούτος και κάποια από αυτά τα πράγματα θα τα δείτε στο βιβλίο. Από την άλλη όμως, υπάρχει και πολύ μεγάλη έλλειψη. Έχασα τις χαρές σας, έχασα τη γέννηση των παιδιών, το παράδομα των παιδιών. Όσο πολίτης του κόσμου και να νιώθεις ότι είσαι, δεν αναπληρώνεται εύκολα αυτό που έχεις χάσει. Την ίδια στιγμή όμως, ίσως δεν θα είχα και όλο αυτό το πλούτο που έχω αποκτήσει. Ανοίγω πολλές παρενθέσεις, αυτό είναι ένα λάτωμα, είναι αυτόρμητο, όπως είπε ο Μπάμπης. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που είχατε και την υπομονή να καθίσετε απόψε να έρθετε και να τα ακούσετε όλα αυτά. Άμα διαβάσετε κάτι και δεν σας αρέσει να μου το πείτε, πολύ θα χαρώ. Γιατί έχω και άλλα γραμμένα πολλά και κάποια στιγμή θα βρουν και εκείνα το δρόμο τους. Αλλά νιώθω πολύ περίεργα. Μου είναι πολύ πιο δύσκολο απόψε εδώ από ότι την περασμένη εβδομάδα στην Αθήνα. Έχει να κάνει με το πρωτόλιο, όπως λέμε, και είναι η πηγή από την οποία πρέπει να πιω. Είστε οι δικοί μου άνθρωποι, η δική μου καταβολή. Στην Αθήνα είναι εύκολο κανείς να μιλήσει στους Πελοποννήσιους, στους Στερεολατίτες, βγαίνουν και κάποια κλισέ. Βλέπω, δεν ξέρω αν είστε μοιρασμένοι άντρες και γυναίκες, μου έχουν πει ότι σε αυτό το βιβλίο συμπεριφέρομαι πάρα πολύ καλά στους άντρες. Άμα σας πω ότι έχω ανάγκη να διαβάσουν άντρες αυτό το βιβλίο και όχι γυναίκες. Φανταστείτε, παρότι οι γυναίκες είμαστε αυτές που διαβάζουμε περισσότερο. Νομίζω ότι μέσα από το χιούμορ προσπάθησα να λύσω πάρα πολλά προβλήματα που αφορούν στις σχέσεις μας αυτές. Όχι να τα διακομωδήσω, αλλά απλώς να δείξω, να τα βάλω στην πραγματική τους διάσταση. Γιατί μπορεί να είμαστε ίσοι, αλλά δεν είμαστε ίδιοι. Όποτε έχουμε κάτι προαιώνιους πολέμους εκεί και καιρός είναι να βρούμε την ειρήνη. Δεν έχω να πω πολλά περισσότερα, απλώς προηγουμένως όταν γινόταν όλο αυτό με τη μουσική έξω, σκέφτηκα ότι πρέπει να ακολουθώ πάντα αυτό που με ζητάει, ενώ όταν προκύπτει μια καινούργια φιγούρα σε ένα περιβάλλον που έχει έναν άλλο ρόλο, θα πρέπει πάντα να ακολουθούμε αυτό το καινούργιο που έρχεται. Και νομίζω ότι είναι ώρα να βγούμε όλοι έξω, να πάμε στην πλατεία, να πάμε να ακούσουμε τα χάλκινα, να σας ευχαριστήσω από την καρδιά μου. Δεν ξέρω τι άλλο να πω, ειλικρινά. Με έχετε συγκινήσει για τις αγκαλιές που ανταλλάξαμε προηγουμένως και για όσες ακόμα θα συνεχίσουμε τώρα, για όσους ήρθατε. Σας ευχαριστώ.